Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρακολουθείτε το σύντομο δελτίο ειδήσεων του Start με τον Βαγγέλη Καποδίστρια. Και τη Χρυσάνθη Μινά. Την επανέναρξη των απευθείας πτήσεων από το Ηνωμένο Βασίλειο προς όλα τα αεροδρόμια της χώρας από τις 15 Ιουλίου ανακοίνωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Στέλιος Πέτσας. Κατά την τακτική ενημέρωση των πολιτικών συντακτών, ανέφερε πως σε ό,τι αφορά τη Σουηδία παρακολουθούνται τα επιδημιολογικά δεδομένα και θα ακολουθήσουν ανακοινώσεις ανάλογα με την εξέλιξη της κατάστασης. Ο επιχειρηματίας Χρήστος Καλογρίτσας στη νέα μηνυτήρια έγκληση, η οποία κατατέθηκε σήμερα το μεσημέρι στον Εισαγγελέα Πλημμυντικών Αθηνών κατά κατασκευαστικού κολοσσού, κατονομάζει White House, δηλαδή το Μέγαρο Μαξίμου επί ΣΥΡΙΖΑ, τον τέος υπουργών Νίκο Παπά, ότι συντόνισαν και καθοδηγούσαν την ανάληψη από τον Λιβανέζο κατασκευαστικό κολοσσό ύψους 3 εκατομμυρίων ευρώ ως προκαταβολή για να λάβει μέρος στο διαγωνισμό της τηλεοπτικής άδειας το 2016, τα οποία κατέληξαν τελικά στην εφημερίδα ντοκουμέντο του Κώστα Μπαξεβάνη. Στην ενίσχυση του ΕΛΓΑ με το ποσό των 35 εκατομμυρίων ευρώ προχωράει η κυβέρνηση. Η ενίσχυση αυτή αποτελεί μέρος της εξαγγελθήσας αναμόρφωσης για την εξυγίανση του οργανισμού, η οποία ξεκίνησε με το νομοσχέδιο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, που έχει τεθεί σε διαβούλευση και σύμφωνα με το οποίο εξορθολογίζεται η καταβολή αποζημιώσεων. Οι παρεμβάσεις αυτές εξυγιαίνουν τα οικονομικά του ΕΛΓΑ και του δίνουν τη δυνατότητα να επισπεύσει την καταβολή του 35% των ωφελούμενων αποζημιώσεων στους δικαιούχους παραγωγούς. Με την παραπάνω κίνηση, οι προγραμματισμένες για το τέλος του έτου πληρωμές εξόφλησης του οφειλούμενου ποσού θα καταβληθούν εντός 30 ημερών. Σε σχετική δήλωσή του, ο κ. Βορύδης αναφέρει τα εξής. Με τον τρόπο αυτό, οι παραγωγοί μας για πρώτη φορά μετά από χρόνια λαμβάνουν τόσο γρήγορα τις οφειλόμενες αποζημιώσεις. Η πρώτη φάση της μεταρρύθμισης του ΕΛΓΑ φανερώνει τα θετικά αποτελέσματα για τους παραγωγούς, ενώ η δεύτερη φάση προβλέπει την απλοποίηση των διαδικασιών προς διορισμού της ζημίας και έχει ως στόχο να επιτραπεί η εγκαιρότερη καταβολή των αποζημιώσεων, καθώς και να προχωρήσουμε σε ένα πιο αντικειμενικό, ορθολογικό και επιστημονικά τεκμηριωμένο σύστημα εκτίμησης των ζημιών. Την Τετάρτη 8 Ιουλίου 2020 θα συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο Κεντρικής Κέρκυρας και Διαμαντίων Νήσων στην κεντρική αίθουσα εκδηλώσεων του Δημοτικού Θεάτρου στις 18:30. Η μερίσια διάταξη περιλαμβάνει 10 θέματα, εκ των οποίων τα περισσότερα είναι περιστασιακά, με αυτό που ξεχωρίζει να είναι τα ζητήματα που θα τεθούν στον Πρωθυπουργό κατά την επίσκεψή του στην Κέρκυρα και τη συνάντησή του με τον Δήμαρχο. Δεν ακυρώνεται ο διαγωνισμός για το εργοστάσιο ολοκληρωμένης διαχείρισης, δήλωσε μεταξύ άλλων καλεσμένος στην εκπομπή του Start. Υπάρχει θέμα ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας Γιάννης Ερεμέτης. Πάμε να δούμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τα όσα μας είπε. Προχωράνε κανονικά οι διαδικασίες για το εργοστάσιο ολοκληρωμένης διαχείρισης και δεν ακυρώνεται ο διαγωνισμός, ξεκαθάρισε ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας του Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Νήσων Γιάννης Ερεμέτης στην χθεσινή εκπομπή του Start. Υπάρχει θέμα. Αυτή λοιπόν η περιβόητη διαδικασία που αφορά το εργοστάσιο και για την οποία ουσιαστικά κατηγορηθήκαμε ότι αργήσαμε, ναι, ως νέα δημοτική αρχή να την βγάλουμε ουσιαστικά στον αέρα, και όταν τελικά πήγαμε να την βγάλουμε στον αέρα ξανακατηγορηθήκαμε ότι γιατί βιαζόμαστε και κάνουμε και ράνουμε. Αυτό λοιπόν το θέμα του εργοστασίου, και το οποίο θέμα αφορά περίπου 30 εκατομμύρια έργο, τα τεύχη δημοσπράτησης και όλη η μελέτη πήγε και ήρθε και ταλαιπωρήθηκε ή στο ΕΜΕΠΕΡΑ και στο Υπουργείο προκειμένου να ελεγχθεί από τις αρμόδιες υπηρεσίες, οι οποίες αρμόδιες υπηρεσίες στα Υπουργεία έχουν κάνει αντίστοιχες διαδικασίες για εργοστάσια ανά την Ελλάδα αρκετά. Mm-hmm. Εγώ δεν είμαι εξειδικευμένος και ειδικός σε αυτά τα πράγματα. Οι μελετητές καταθέτουν τη μελέτη, ουσιαστικά αυτά ελέγχονται από τις υπηρεσίες και με την καθοδήγηση λοιπόν των υπηρεσιών προχωράμε. Έγινε λοιπόν αυτή η διαδικασία, ολοκληρώθηκε και βγήκε, ναι, λοιπόν το εργοστάσιο στον αέρα. Κατέθεσα λοιπόν ενδιαφέρον 5 εταιρείες. Από τις 5 εταιρείες, 2 εταιρείες είχαν κάποιες αντιρρήσεις. Είχαν κάποια θεματάκια τα οποία τα έθεσαν εις το φορέα και σε συζήτηση η οποία έγινε με το φορέα, όλα αυτά τα πράγματα πριν 2-3 μέρες διευθετήθηκαν. Εγώ δεν θέλω να είναι 5 οι ενδιαφερόμενοι, να είναι 25, δεν με νοιάζει. Εμένα με ενδιαφέρει. Είναι στον αέρα το εργοστάσιο ή όχι? Θα προχωρήσει το εργοστάσιο, βεβαίως. Είστε σίγουρος? Βεβαίως. Γιατί να μην προχωρήσει? Δεν θα ακυρωθεί η διαδικασία? Γιατί να ακυρωθεί? Δεν κατάλαβα. Αυτό το οποίο έγινε από τις εταιρείες, οι ενστάσεις τους και οι αντιρρήσεις τους, είναι μέσα στη διαδικασία. Τα περί συγγενικών προσώπων που εμπλέκονται σε κάποιες διαδικασίες. Εγώ λοιπόν θα πω ότι αυτό είναι δημοσιογραφική αλητεία ξεκάθαρα.
Τώρα, ξεκάθαρα, ακούστε να δείτε, θα σας πω κάτι. Εάν κάποιος έχει κάτι, έχει κάτι μεμπτό για το Σερεμέτι. Mm-hmm. Το είπα και πριν. Ο Δός Κολοκοτρών είναι εισαγγελία. Πάει εκεί και καταθέτει. Γιατί αν δεν πάει αυτός να καταθέσει για αυτά τα οποία αφήνει υπονοούμενα για το οποιοδήποτε μέλος του ΦΟΣΔΑ, θα αναγκαστούν αυτά τα μέλη του ΦΟΣΔΑ να καλύψουν και να αμυνθούν αυτών των πραγμάτων. Διότι εγώ δεν δέχομαι, ούτε κουμπάρο έχω, ούτε συμπέθερο έχω, ούτε μπάρμπα στην κορώνα έχω, ούτε υπουργό κολλητό έχω, ούτε φωτογραφίες ξέρω να βγάνω. Σε κάθαρες κουβέντες. Αν κάποιοι λοιπόν από το παρελθόν γνώριζαν και ήξεραν και κάνανε διαδικασίες φωτογραφικές και ενδεχομένως έκαναν άλλες δουλειές, αυτό δεν το γνωρίζω. Αν το γνωρίζουν αυτοί λοιπόν, να πάνε εκεί που πρέπει και να το κάνουν και να το πράξουν όπως πρέπει να το πράξουν. Όχι αυτό το πράγμα το οποίο ουσιαστικά αφήνει έτσι βρωμιά και δυσοδεία. Ξέρετε, για τους ανθρώπους τους οποίους διαχειρίζονται αυτά τα πράγματα. Δυστυχώς τέτοιοι είμαστε στην Κέρκυρα και γι' αυτό έχουμε φτάσει εδώ που φτάσαμε, γιατί δεν θέλαμε να σκύψουμε ποτέ ουσιαστικά στα θέματα και τα ζητήματα της Κέρκυρας και να πούμε ότι επιτέλους πάμε να λύσουμε. Τώρα λοιπόν που πάνε να λυθούν ζητηματάκια, έχουμε βρει μια καινούργια μόδα. Έτσι ότι ό,τι πάει να γίνει από αυτούς τους ανθρώπους είναι φωτογραφικό, είναι διαπλεκόμενο, είναι ξέρω εγώ. Εντάξει, όποιος έχει στοιχεία, εκείνο ο εισαγγελέας να πάει. Δυναμικές κινητοποίησεις ετοιμάζουν οι στενοχωριπάλληλοι της Κέρκυρας με αφορμή την επίσκεψη στο νησί του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη το Σάββατο 11 Ιουλίου. Δυναμική κινητοποίηση ετοιμάζουν οι ξενοδοχοϋπάλληλοι της Κέρκυρας με αφορμή την επίσκεψη του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στην Κέρκυρα το άλλο Σάββατο 11 Ιουλίου. Η κινητοποίηση θα πραγματοποιηθεί στις 11 το πρωί στον πεζόδρομο της Ευγενείου Βουλγάρεως. Πριν λίγες μέρες η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ο Κυριάκος Μητσοτάκης ανακοίνωσαν μέτρα στήριξης των μεγάλων επιχειρηματιών. Στα 32 δις θα διασπαθιστούν ουσιαστικά από τους μεγάλους μονοπωλιακούς όμιλους. Την ίδια ώρα έρχεται στην Κέρκυρα να επανεκκινήσει την τουριστική οικονομία, μια τουριστική οικονομία η οποία είναι προσαρμοσμένη απόλυτα στη λογική των μεγάλων πολυεθνικών ομίλων του τουρισμού και ταυτόχρονα να εγκαινιάσει τις εργασίες στον Ερημίτη, όπου ουσιαστικά εκεί είναι ένα χάρισμα, μια παράδοση δημόσιας περιουσίας και περιβαλλοντικού ενδιαφέροντος προς το μεγάλο κεφάλαιο και πάλι για να κερδοφορήσει. Για την ίδια ώρα οι εργαζόμενοι καλούνται να επιβιώσουν τον επόμενο χρόνο με 9 ευρώ την ημέρα οι ξενοδοχοϋπάλληλοι, με 3,3 η μισή από τους εργαζόμενους στον επισητισμό τουρισμό, διότι ένα πολύ μεγάλο μέρος στον επισητισμό τουρισμό τελικά θα μείνει εντελώς απ' έξω, διότι όποιος πήρε 80 μέρες επίδομα ανεργίας μέσα στο χειμώνα αποκλείεται ακόμα και από αυτό το τρίμηνο επίδομα ανεργίας, το οποίο δίνεται μέσα στο καλοκαίρι αυτό. Άρα λοιπόν πολύ μεγάλος αριθμός θα κληθεί με 0 εισόδημα να ζήσει το υπόλοιπο της χρονιάς. Δεν μπορεί λοιπόν να έρχεται ο κύριος Μητσοτάκης, ο επικεφαλής αυτής της κυβερνητικής πολιτικής στην Κέρκυρα, και να μην έρθει να απαντήσει πόσο δίκαια διανέμονται τα 32 δις όπου είναι για τις επιπτώσεις από τον κορονοϊό, τι θα γίνει με τους εργαζόμενους στον τουρισμό που είναι οι μικροεπαγγελματίες, οι εργαζόμενοι στα ξενοδοχεία, στα επιστημιστικά και τουριστικά καταστήματα, πώς αυτοί θα επιβιώσουν όλο τον υπόλοιπο χρόνο, όταν αυτοί γνωρίζουμε ότι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι παράγουν το 1/4 του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Σε αυτά ο κύριος Πρωθυπουργός πρέπει να απαντήσει. Γι' αυτό εμείς καλούμε τον κερκυραϊκό λαό που ήρθε η ώρα να μιλήσει, ήρθε η ώρα να βγάλει όρημα και υπεύθυνα αυτό που νιώθει μέσα του ως οργή και αγανάκτηση, με ήρεμο τρόπο στην πόρτα Ριάλα, στην Ευγενείου Βουλγάριος που θα γίνει η συγκέντρωση, και εμείς απλά καλούμε τον κύριο Μητσοτάκη να έρθει εκεί και να μας τα εξηγήσει. Έχει χρέος, οφείλει ως Πρωθυπουργός που πρέπει να είναι όλων των Ελλήνων, δεν είναι μόνο μιας κοινωνικής ομάδας των μεγάλων επιχειρηματιών, οφείλει ως Πρωθυπουργός όλης της Ελλάδας και όλων των Ελλήνων να έρθει εκεί να ξεκαθαρίσει πως όλοι αυτοί οι Έλληνες που εργάζονται και παράγουν για την ελληνική οικονομία θα μπορέσουν να επιβιώσουν υπό αυτές τις συνθήκες. Το έχει υποχρέωση και πιστεύουμε ότι πρέπει να έρθει
να λογοδοτήσει και βεβαίως κυρίως να αλλάξει πολιτική. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το σύντομο δελτίο ειδήσεων του Start. Αναλυτικά ενημέρωσή σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων στις 8 με τον Σπύρο Ζηνιάτη. Από τον Βαγγέλη Καποδίστρια. Και τη Χρυσάνθη Μινά. Καλό σας απόγευμα.